Σήμερα γιορτάζουμε τον Άγιό μας, τον Άγιο και Προστάτη της Δικαιοσύνης, τον Διονύσιο Αεροπαγίτη. Θέλω να ευχηθώ σε όλους χρόνια πολλά, να μας φυλάει, να μας εμπνέει, να μας φωτίζει και πάνω απ' όλα να βοηθήσει στο να απονέμεται ορθή και γρήγορη η δικαιοσύνη, ένα ζητούμενο στην εποχή μας, που μπορεί να αμφισβητείται, αλλά μπορώ να σας βεβαιώσω ότι όλη η λειτουργία της δικαιοσύνης θεωρώ ότι κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν για να απονέμεται σωστά η δικαιοσύνη, αλλά και με όλες αυτές τις νέες ρυθμίσεις που θα έρθουν, θεωρώ ότι θα βελτιώσουν και την ταχύτητα απονομής της. Φέτος είναι και προεκλογική περίοδος για τον Δικηγορικό Σύλλογο και μπορούμε να παραδείγουμε και πολλές επιτυχίες που είχε ο Δικηγορικός Σύλλογος καθ' όλη τη χρονιά, παρότι είχατε και δυσκολίες. Πώς σας βρίσκει η προεκλογική περίοδος και αν θα διεκδικήσετε και εσείς ξανά την Προεδρία? Πριν 4 χρόνια ακριβώς, στη γιορτή του Διονυσίου Αεροπαγίτη, είχα ανακοινώσει την υποψηφιότητά μου. Φέτος τυχαίνει πάλι να με ρωτάτε αν ημέρα της γιορτής του Διονυσίου Αεροπαγίτη. Δεν θα είμαι για προσωπικούς λόγους, αν και θα ήθελα πάρα πολύ να συνεχίσω άλλη μια τετραετία τουλάχιστον, αλλά για προσωπικούς λόγους δεν θα είμαι υποψήφιος αυτή τη φορά. Θεωρώ όμως ότι υπάρχουν άξιοι συνάδελφοι οι οποίοι θα διεκδικήσουν την Προεδρία, αλλά και τις θέσεις των συμβούλων του Διοικητικού Συμβουλίου. Να ευχηθώ καλή δύναμη και καλό αγώνα σε όλους όσοι θα συμμετάσχουν σε αυτές τις εκλογές. Πράγματι ήταν μια τετραετία γεμάτη, μπορώ να πω. Μετά από μια περίοδο COVID πήραμε το Σύλλογο. Ήμασταν πολύ δύσκολα οικονομικά, γιατί ως γνωστόν είναι αυτοχρηματοδοτούμενος ο Σύλλογος και 2 χρόνια που δεν δούλευε και πιο μπροστά με τις πολύμηνες απεργίες μας είχαν δημιουργηθεί αρκετά προβλήματα στο Σύλλογο. Καταφέραμε, ανακάμψαμε και όχι απλώς ανακάμψαμε, ξανακάναμε δυνατό οικονομικά το Σύλλογο, χωρίς όμως να στηρίσουμε οτιδήποτε από τους συναδέλφους μας. Βλέπετε ότι όλο αυτό το διάστημα, την τετραετία, υπήρχαν συνεχώς αλλαγές νόμων. Εμείς πάντα θα κάναμε σεμινάρια, συνέδρια, ημερίδες, είτε μόνοι μας είτε σε συνεργασία με την νομική σχολή, για να επιμορφώνονται οι συνάδελφοι. Εμπλουτίσαμε τη βιβλιοθήκη μας με ό,τι τελευταίο υπάρχει για να βοηθηθούν οι συνάδελφοι και οι φοιτητές. Έχουμε συνεργασία και με την νομική σχολή. Νομίζω ότι βοηθήσαμε και την κοινωνία όσο μπορούσαμε και οικονομικά και υλικά. Ήμασταν κοντά σε όλες τις δύσκολες στιγμές του τόπου και πέρσι και με τις φωτιές ένα παράδειγμα, και κάτω ό,τι αποφάσεις ελαμβάνουν στην Ολομέλεια και αφορούσαν γενικότερα, πάντα ήταν μέσα η Κομοτηνή και ο νομός Ροδόπης. Θέλω να πω ότι καταφέραμε τουλάχιστον για αυτή την τετραετία, παρόλο που ήταν μια ηλυμένη απόφαση να φύγει το υποθηκοφυλακείο και πλέον κτηματολογικό γραφείο Κομοτηνής από μέσα από την πόλη, να το κρατήσουμε τουλάχιστον μέχρι σήμερα εν λειτουργία. Θεωρώ ότι κάναμε πολύ μεγάλα βήματα και ξεπεράσαμε τα πιο δύσκολα στάδια σε ό,τι αφορά το παλιό δικαστικό μέγαρο της Κομοτηνής. Ήδη ανατέθηκε η μελέτη, όπως έχω πει, στην ΚΤΙΠ ΑΕ από τον Υπουργό Δικαιοσύνης και τώρα εντός του Οκτωβρίου θα εξασφαλιστεί και η χρηματοδότηση με απόφαση του. Ήταν πραγματικά μια πολύ δύσκολη περίοδος όσον αφορά το παλιό δικαστικό μέγαρο, γιατί υπήρχαν πάρα πολλές δυσκολίες από το ιδιοκτησιακό, από τις καταχωρήσεις στο κτηματολόγιο. Πραγματικά με πολύ κόπο, πολλή δουλειά, πολύ τρέξιμο καταφέραμε, τα ξεπεράσαμε όλα και πλέον έχει πάρει το δρόμο του. Απλά από εδώ και μετά χρειάζεται πίεση, πολιτική βούληση για να προχωρήσουμε και τελικά να δούμε ανακαινισμένο και πάλι και εν λειτουργία το παλιό δικαστικό μέγαρο. Επίσης ξεμπλοκάραμε και τη χρηματοδότηση που υπήρχε για το καινούργιο δικαστικό μέγαρο, για τη συντήρηση και την αναμόρφωσή του, και αυτό είναι σε καλό δρόμο. Πολύ σύντομα θα έχουμε και εκεί καλά αποτελέσματα.